Σήμερα θα ζήσουμε μια τρελή περιπέτεια. Σήμερα θα ζήσουμε μια τρελή περιπέτεια. Είναι τα πάντα παγωμένα. Λοιπόν, τι τρέλα που βάλαμε. Εδώ βρήκα το φίλο μου το Μάκη σε έναν δρόμο που ούτε ξέρω άμα μας βγάλει. Έφυγε λίγο, τον είδα, πέταξε λίγο κολαράκι. Μάκη, τι έχεις να πεις? Τι να πω, έχουμε πολύ τρέλα. Να δούμε πώς θα ανέβουμε πάνω. Θα δείξω δρόμο. Α, κι άλλος έρχεται. Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι ο Δημήτρης Σαριδάκης. Σαριδάκης. Ένα ψάραμα με το καιρικό φαινόμενο Σοφία. Surfcasting μαζί με spinning βόρας. Καλημέρα σας, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Τώρα κόντεψα να φύγω από τον δρόμο. Εδώ Στη στροφή πάνω. έχει -7, -9. -7. Τα πάντα παγωμένα. Θα μπείτε μέσα με τέτοιο καιρό. Εγώ θα πω. Μάχημη, spinning βόρας. Το φιλαράκι μου δεν το έφερες μαζί. Τον Τασούλη. Χαιρετισμούς στον Τασούλη. Χαιρετισμούς στον Τασούλη. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Ευτυχώς έχουμε χέρια. Express service. Σήμερα θα δοκιμάσω το δωράκι που με έστειλε ο φίλος μου ο Γιάννης. Ο Γιάννης είναι το παιδί από τα πρώτα βίντεο. Είναι στην Ολλανδία τώρα. Ένα full face. Δυνατό. Πώς είμαι? Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Είναι παγωμένο. Οπα, να το...
τεράδες. Και αυτό δεν είναι τίποτα. Συνεχίσει και πιο κάτω. Αυτό είναι καλό. Το έχω ανάποδα πιασμένο. Όπα! Τέλος για σήμερα. Μπορώ να πω ότι ήταν πολύ ωραία μέρα. Πολύ κρύο, με καλή ανταμοιβή. Η ώρα 10 ήρθα και τώρα πέφτει ο ήλιος. Τρέλα. Μόνο τρέλα. Ένα είναι το μαγαζί στην Κατερίνη. Πες να το πούνε. Γεια σου κολόπεδο. Καλή χρονιά. Όχ, νάτος. Καλή χρονιά. Καλά μας μπήκε. Εδώ κοίταξε.